κύριοι εκπρόσωποι φορέων, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά. Ο Λαγραφικός Πολιτιστικός Όμιλος Χίου Λέων Αλάτιος προσφέρει στον πολιτισμό της πατρίδας μας περισσότερο από 20 χρόνια. Διδάσκει στους νέους όλων των ηλικιών, τους χορούς και τα τραγούδια της πατρίδας μας, μαθαίνουν τα ήθη και τα έθιμά μας, τις παραδόσεις μας. Είναι μια πολύ σημαντική δουλειά και δεν προσφέρει απλά ένα θέαμα που το χαιρόμαστε όλοι. Οι εποχές είναι δύσκολες. Το τελευταίο διάστημα μάθαμε αρκετά για την αγάπη των διαφόρων άλλων εθνών για την πατρίδα μας. Εμείς αγωνιζόμαστε με τον τρόπο μας, προσπαθώντας να στηρίξουμε και τις νέες γενιές, να θυμίσουμε στις παλιές γενιές όσα δεν πρέπει να ξεχνάνε. Τη γλώσσα μας, την ιστορία μας, τον πολιτισμό μας, τα ήθη και τα έθιμά μας. Αυτά που μας κρατούν ζωντανούς, σαν χώρα, σαν έθνος, και αυτά που πρέπει να έχουμε συνέχεια στο μυαλό και στην καρδιά μας, ιδιαίτερα στην καρδιά μας, για να μπορούμε να διατηρούμεθα σαν έθνος. Γιατί αλλή μόνο μας θα ξεχάσουμε τη γλώσσα μας, την αληθινή ελληνική ζωή, αν ξεχάσουμε την ιστορία μας. Σήμερα, οι νέοι και οι έφηβοι, τα παιδιά και οι έφηβοι του Λέοντος Αλάτου θα παρουσιάσουν χορούς της πατρίδας μας. Από το Αιγαίο, από τη Θράκη. Η δουλειά αυτή που θα δείτε, ο λίγων μηνών για τα νέα παιδιά, περισσότερο διάστημα για τους πιο παλιούς, ή έγινε πραγματικά με κόπο, με υδρότα και με αγάπη από πλευράς των δασκάλων, τους οποίους οφείλουμε πραγματικά να ευχαριστήσουμε για τη φροντίδα που έδωσαν στα παιδιά μας. Και δεν λέω παιδιά σας, γιατί και εμείς τα νιώθουμε παιδιά μας. Έτσι ακριβώς, όπως σας το λέω, είναι. Και δεν είναι μόνο από τους δασκάλους, είναι και από το Διοικητικό Συμβούλιο, είναι και από τα υπόλοιπα μέλη του Συλλόγου. Πρέπει να ευχαριστήσουμε για την απόψινή βραδιά και τους εργαζόμενους εδώ στο Ομήρο Πνευματικό Κέντρο, το οποίο πάντοτε προσφέρει τους χώρους του, αλλά και την συμπαράστασή του σε κάθε μας εκδήλωση, τα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, όλους εσάς που βρισκόσαστε εδώ για να στηρίξετε την προσπάθειά μας, αλλά και τα παιδιά σας. Τους μουσικούς μας, όπως προανέφερα, και βέβαια τους οικονομικούς, θα έλεγα, και πολιτικούς χορηγούς μας, όπως είναι ο Δήμος Χίου, το Ομήρο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Χίου και η Νομαρχία Χίου. Από την Νομαρχία φέτος λειτουργεί για πρώτη φορά ο Νομαρχιακός Πολιτιστικός Οργανισμός και αυτός πραγματικά μας βοήθησε στην προσπάθειά μας αυτή. Ευχαριστώντας όλους αυτούς, σας εύχομαι να περάσετε καλά και να χαρείτε τα παιδιά σας τώρα, αλλά και όταν θα είναι μεγαλύτερα, με τον τρόπο που πρέπει να τα χαιρόμαστε και με τον τρόπο που πρέπει να μεγαλώνουμε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Στη σημερινή μας εκδήλωση θα δείτε χορούς από διάφορες περιοχές του ελληνισμού. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο παιδικό τμήμα, στον γνωστό σε όλους χορό της Χίου, ένα καράβι απ' τη Χιό. Παρακαλούμε πολύ, δείτε με επίοικια τα παιδιά αυτά που κάνουν μόλις 5 μήνες χορό και είναι πολύ μικρής ηλικίας. Ας τους χαρίσουμε το πιο γλυκό μας χαμόγελο και το πιο ζεστό μας χειροκρότημα. Καλή τους αρχή! Καράβι από τη Χιό, με τις
κι αν σε φιλήσει μια φορά, αλλού τρέχει να βρει χαρά. Σιγανός Κρήτης, Ίσος Σκοπ και Συμπεθερκάτος Λίμνου από το δεύτερο παιδικό τμήμα.
στην Κουρελού.
οι μικρές με το ψηφίζω γραφιστές. Έχει κόρες μαυρομάτες κι όλο χάρες γεμάτες. Έχει κόρες μαυρομάτες κι όλο χάρες γεμάτες. Έχασα το μαντήλι μου, καημό που έχουν τα χείλη μου. Έχασα το μαντήλι μου, καημό που έχουν τα χείλη μου. Το χρυσό και ντυμένο, πίκρες που είχε το καημένο. Το χρυσό και ντυμένο, πίκρες που είχε το καημένο. Όπου μου το κερδούσανε και μου το τραγουδούσανε. Όπου μου το κερδούσανε και μου το τραγουδούσανε. Τρία έμορφα κορίτσια, υψηλά σαν κυπαρίσια. Τρία έμορφα κορίτσια, υψηλά σαν κυπαρίσια. Κράτα μας η κουρελού, η χιλιοβαλωμένη, όλο την επαλώναμε κι όλο ήταν ψηλωμένη. Πήραμε μια στα πανιά, πήραμε δυο στο χωριό, πήραμε τρεις στο σπίτι της. Αυτό ξέρε η μάνα μου, πως δούλευα στην τράτα, θα μου στέλνε τα ρούχα μου και την παλιά μου βράκα. Πήραμε μια στα πανιά, πήρατε δυο στο χωριό, πήρατε τρεις στο σπίτι της. Πήγαμε και καλάραμε κάτω στα γυαλισκάρια και γέμισε η τράτα μας σουπιές και καλαμάρια. Πήραμε μια στα πανιά, πήρατε δυο στο χωριό, πήρατε τρεις στο σπίτι της. Πλούσια και ενδιαφέρουσα ήταν η μουσική, ποιητική και χορευτική δημιουργία των Ελλήνων στο χώρο της Ερυθρέας της Μικράς Ασίας πριν από το 1922. Η περιοχή, λόγω της γεωγραφικής και ιστορικής της θέσης, είχε δεχτεί επιδράσεις τόσο από το χώρο του Αιγαίου, όσο και από την Ανατολή. Από τους συνηθέστερους χορούς είναι οι Σιρτόπαλοι, οι Καρσιλαμάδες, Αντικριστοί, τα Ζεϊμπέκικα και τα Χασάπικα. Οι Σιρτοί χορεύονται είτε σε κύκλο, είτε σε ζευγάρια, ανάλογα με την περιοχή.
Τον ζευγαρωτό συρτό διαδέχεται ο πάλος σε ελεύθερη φόρμα, από όπου και η ονομασία συρτόπαλος. Σε ελεύθερη φόρμα επίσης είναι οι καρσιλαμάδες και τα ζεϊμπέκικα. Τους συρτούς, μια σμυρνιά, γυαλό-γυαλό, με λιωτάκια και καναρίνι, θα δείτε τώρα από το 4ο παιδικό τμήμα. Στο παραθύρι πότιζε βασιλικό, μαυράει τα μάτια, τ' αγαπώ. Πότιζε και ματσουράνα, πότιζε βασιλικό, μαυράει τα μάτια, τ' αγαπώ. Στου βοριά το μπαλκονάκι στρώσε μου να κοιμηθώ, μαυράει τα μάτια, τ' αγαπώ. Βάλε μου για μαξιλάρι τα χεράκια σου τα δυο, μαυράει τα μάτια, τ' αγαπώ.
Θα κλείσουμε το πρώτο μέρος με χορούς της Θράκης από το εφηβικό τμήμα. Η Θράκη, η ακραία αυτή περιοχή του ελληνισμού, είναι κοιτίδα πανάρχαιων θρησκευτικών και μουσικών παραδόσεων, από όπου ο Ορφέας με τη λύρα και το τραγούδι του έριξε τα πρώτα μουσικά σπέρματα θεοσέβειας και αγάπης μεταξύ των ανθρώπων. Περιοχή τόσο πολύτιμη και σημαντική, γιατί με την απώλεια της Ανατολικής και Βόρειας Θράκης μένει σαν κιβωτός που φυλάει ό,τι διασώθηκε μέχρι σήμερα από την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά αυτού του τόπου. Οι ξεχωριστές μελωδικές γραμμές, το κινησιολογικό περιεχόμενο του χορευτικού ρεπερτορίου και η έντονη ρυθμική αγωγή διαμορφώνουν τον τοπικό ιδιωματισμό της Θράκης. Ο συρτός Χασάπικος, ο συρτός Συνταθιστός και η Βαϊδούσκα και ο Ζωναράδικος, από τους πιο γνωστούς χορούς της περιοχής, είναι αυτοί που ακολουθούν.
έφτιασα το σπιτάκι μου. Έφτιασα το σπιτάκι μου ψηλότερα από τα άλλα και έφτιασα το σπιτάκι μου ψηλότερα από τα άλλα. Νύχτα, οχτώ πατώματα. Νύχτα, οχτώ πατώματα με 60 παραθύρια. Νύχτα, οχτώ πατώματα με 60 παραθύρια. Στο παράθυρι κάθομαι, στο παράθυρι κάθομαι, στους κάμπους αγναντεύω, στο παράθυρι κάθομαι, στους κάμπους αγναντεύω. Σας παρακαλώ κορίτσια, μη χτυπάτε με βροντάτε. Σας παρακαλώ κορίτσια, μη χτυπάτε με βροντάτε. Μη χτυπάτε με βροντάτε, θα ξυπνήσετε τον καλόν μου. Μη χτυπάτε με βροντάτε, θα ξυπνήσετε τον καλόν μου. Θα ξυπνήσετε τον καλόν μου, τον καλόν το για όπλο μου. Θα ξυπνήσετε τον καλόν μου, τον καλόν το για όπλο μου. Τον καλόν το για όπλο μου, έχω μέρης δεν τον ίδια. Τον καλόν το για όπλο μου, έχω μέρης δεν τον ίδια. Δώσ' τα λιάλια μάνα, δώσ' τα λιάλια χορταρούδια. Δώσ' τα λιάλια χορταρούδια, τι τράνος χορός θα γίνει. Δώσ' τα λιάλια χορταρούδια, τι τράνος χορός θα γίνει. Τίτρανος κι αμάν, τίτρανος χορός θα γίνει. Τίτρανος χορός θα γίνει, σαν γαϊτάνι θα παρέμει. Τίτρανος χορός θα γίνει, σαν γαϊτάνι θα παρέμει. Πέντε παιδιά μάνα,
παιδικοί σπιτούσαν μες στον καμπόνο γυρνούσαν. Πέντε παιδικοί σπιτούσαν μες στον καμπόνο γυρνούσαν. Μες στον κακαμάνα, μες στον καμπόνο γυρνούσαν. Μες στον καμπόνο γυρνούσαν, γιατί μας τα δυο ρωτούσαν. Μες στον καμπόνο γυρνούσαν, γιατί μας τα δυο ρωτούσαν. Γιατί μας πιάναν, γιατί μας τα ρωτούσαν. Γιατί μας τα ρωτούσαν, το θα μας αγωνιάσουν. Γιατί μας τα ρωτούσαν, το θα μας αγωνιάσουν. Η Σάμος είναι νησί με έντονη μουσικοχορευτική παράδοση. Η Συρτή και η Πάλη σε διάφορες παραλλαγές δίσιμου, τετράσιμου και επτάσιμου ρυθμού, η Σούστα, τα Χασάπικα, οι Καρσιλαμάδες, τα Ζεϊμπέκικα και οι παραλλαγές του ίσου δωδεκανήσων, όπως είναι ο Κουρσάρικος, από το όνομα των νησιών Φούρνη, που λέγονταν παλιά Κουρσί, αποτελούν τους χορούς της Σάμου.
Τα μουσικά όργανα που συνοδεύουν τους αμοιότικους χορούς είναι το βιολί, το λαούτο, το σαντούρι, η τσαμπούνα και το τουμπάκι. Το πλατανιώτικο νερό που μόλις είδαμε είναι ένας από αυτούς. Ο Καραβάς και ο Κουσάρικος, μαζί με τον ωραίο χορό της γειτονικής Ικαρίας Ικαριώτικο, από το 5ο παιδικό τμήμα. Στο ποταμό τα ρούχα μου, στην πόλη τα αρμάτα μου. Και στον ωραίο Καραβά η αγάπη δικιά μου. Και στον ωραίο Καραβά η αγάπη δικιά μου. Δεν θέλω τσακίστες ελιές, ούτε και κολυμπάδες. Μόνο θέλω καραβίτισσες, που είναι όμορφες κυράδες. Μόνο θέλω καραβίτισσες, που είναι όμορφες κυράδες. Δεν πάω πια στο Καραβά, να κάτσω στο πλατάνι. Γιατί μου βγάλαν όνομα, πως αγαπώ μιαν άλλη. Γιατί μου βγάλαν όνομα, πως αγαπώ μιαν άλλη. Πορτοκαλιά του Καραβά, σ' αφήνω καλή νύχτα. Από βράδυ σε γλέντισα, δεν θέλω άλλη νύχτα. Από βράδυ σε γλέντισα, δεν θέλω άλλη νύχτα.
κυκλάδων είναι ο Συρτός και ο Μπάλος. Ο πρώτος είναι κυκλικός, όπου τη μεγαλύτερη ελευθερία κινήσεων έχει ο πρώτος χορευτής. Ο Μπάλος, ζευγαρωτός, αντικριστός χορός, συνήθως ακολουθεί το Συρτό ως γύρισμα. Παρουσιάζει διάφορες παραλλαγές από νησί σε νησί, με μεγαλύτερη ελευθερία στις κινήσεις και πολλούς αυτοσχεδιασμούς με τσαλίμια, κυρίως από τους άνδρες. Η σούστα, ή αλλιώς λεμπατή, είναι ο γρήγορος μπάλος και ή ακολουθεί τον μπάλο ως γύρισμα ή χορεύεται ως ξεχωριστός χορός. Επίσης, δεν λείπουν και οι χοροί τύπου στα τρία, όπως είναι οι βλάχες της Νάξου, καθώς και οι καρσιλαμάδες, τα καλαματιανά και τα ζεϊμπέκικα. Οι Συρτοί της Νάξου και της Σαντορίνης, ο Νικεντρέ της Αμοργού και ο Βαλαριστός της Μυκόνου, αμέσως τώρα από το 6ο παιδικό τμήμα. Παρακάκι μου κι όλα τα ψάρικα μου και το μελαχρινάκι μου που το έχω συντροφιά μου. Και γραμμή θα πάω να ράξω στον Απόλλωνα τούτο το καλοκαιράκι, γλυκά μου μελαχρινάκι. Και γραμμή θα πάω να ράψω στον Απόλλωνα στην Άξο, τούτο το καλοκαιράκι, γλυκά μου μελαχρινάκι.
παρουσιάσουμε την ορχήστρα μας. Στο τραγούδι η Φιλίτσα Φαφαλιού. Βιολί ο Θεοδόσης Ζερβούδης. Λαούτο ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος. Τουμπελέκι ο Σίμος Καραολάνης. Στη συνέχεια χορεί από τα Δωδεκάνησα. Ο Ίσος που χορεύεται σε πολλές περιοχές και η Ροδίτικη, Σούστα, Σπερβέρη και Πηδικτός με το 7ο παιδικό τμήμα.
Το εφηβικό τμήμα θα κλείσει το πρόγραμμά μας με τους χιώτικους χορούς Κρητικιά Λεμονιά, Σιγανό και Τρεχάτο, την Σούστα των Κυκλάδων και το Πάτημα της Λίμνου. Λεμονιά
φορές με πληγώσες μικρό μου χαγεμένο. Και μες στο κρύο μ' αφήσες ώρες να περιμένω. Έλα να πάμε σε ένα μέρος, ανθρώπος να μην υπάρχει, δεν νέος ούτε γέρος, μόνο να είμαστε μοναχοί.
μεγάλους, μας και στα